Τον Μάρτιο του 1994, 4 έμπειροι χρυσοθύρες μπήκαν σε μια σφραγισμένη στοά στην Πίνδο. Δεν επέστρεψαν ποτέ. Οι αρχές βρήκαν τα αυτοκίνητά τους και τον εξοπλισμό τους ανέγκυχτο. Η αστυνομία μίλησε για ατύχημα. Όμως οι ντόπιοι ξέρουν την αλήθεια. Βρήκαν το χρυσό της κατοχής, αλλά μαζί βρήκαν και τον αιώνιο φύλακα. Ένα ερπετό πέρα από κάθε φαντασία. Ακούστε το ηχητικό ντοκουμέντο που διέρευσε και θα σας παγώσει το αίμα. Το Μάρτιο του 1994, στην καρδιά της Πίνδου, μια ομάδα 4 έμπειρων χρυσοθύρων εισήλθε σε μια ξεχασμένη, σφραγισμένη στοά από την εποχή του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Είχαν στα χέρια τους έναν αυθεντικό χάρτη της εποχής που έδειχνε το σημείο όπου είχαν κρυφτεί 14 κυβότια με χρυσές λίρες και τη μαλφή κατά τη διάρκεια της κατοχής. Οι άνδρες αυτοί δεν επέστρεψαν ποτέ στα σπίτια τους. Όταν οι αρχές εντόπισαν την είσοδο της στοάς, βρήκαν τα αυτοκίνητά τους, τον ακριβό εξοπλισμό τους ανέγκυχτο και τους ανιχνευτές μετάλλων πεταμένους στο έδαφος. Οι αρχές μίλησαν για ατύχημα και εγκλωβισμό. Όμως, οι ντόπιοι και οι παλαιότεροι στην περιοχή ξέρουν την αλήθεια. Ξέρουν ότι οι 4 άνδρες δεν χάθηκαν από κάποια κατολίσθηση. Βρήκαν το χαμένο χρυσό, αλλά μαζί βρήκαν και κάτι άλλο. Κάτι που κατοικεί στο απόλυτο σκοτάδι αυτών των βουνών εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί η τελευταία καταγραφή από τη συσκευή ασυρμάτου τους, που ήρθε στο φως χρόνια μετά, καθώς και τα κρυφά ευρήματα της αστυνομίας, θα σας παγώσουν το αίμα. Η ιστορία αυτής της τοποθεσίας ξεκινάει τη δεκαετία του 40. Σύμφωνα με τις τοπικές μαρτυρίες, στο συγκεκριμένο βουνό υπήρχε ένα δίκτυο από κρυφές στοές και καταφύγια που χρησιμοποιούσαν οι κάτοικοι αλλά και οι αντάρτες για να προστατεύονται και να κρύβουν πολεμικό υλικό, πολύτιμα αντικείμενα και λίρες. Όταν οι ξένοι στρατιώτες κατέλαβαν την περιοχή, άνοιξαν νέες διόδους, επεκτείνοντας τα υπόγεια περάσματα για να ασφαλίσουν τα δικά τους κλοπημαία πριν αποχωρήσουν. Όμως, οι εργασίες σταμάτησαν απότομα. Κάποιες παλιές αναφορές που βρέθηκαν χρόνια μετά, μιλούσαν για ανεξήγητα φαινόμενα, εργάτες που έχαναν τα λογικά τους μέσα στο σκοτάδι και στρατιώτες που αρνούνταν να ξαναμπούν στις στοές, κάνοντας λόγο για έναν βαρύ, συρτό ήχο και 2 μάτια που τους κοιτούσαν μέσα από το απόλυτο μαύρο. Οι δυνάμεις κατοχής φράγισαν την είσοδο με τόνους τσιμέντου και έφυγαν βιαστικά. Πριν από μερικά χρόνια, ένας ηλικιωμένος κάτοικος του διπλανού χωριού, ο οποίος είχε εξαναγκαστεί από τους στρατιώτες κατοχής να δουλέψει στην εξκαφή εκείνης της στοάς το 1943, αποκάλυψε κάτι συγκλονιστικό πριν φύγει από τη ζωή. Όπως θυμόταν, οι στρατιώτες είχαν βρει μια φυσική σχισμή στο βάθος του βράχου που οδηγούσε ακόμα πιο βαθιά, στα έγκατα του βουνού. Μια νύχτα, 2 ξένοι αξιωματικοί κατέβηκαν εκεί κρατώντας φακούς για να ελέγξουν το χώρο. Μετά από 10 λεπτά, ακούστηκαν πυροβολισμοί και ουρλιαχτά που αντιχούσαν σε όλο το υπόγειο δίκτυο. Ο ένας αξιωματικός δεν βγήκε ποτέ. Ο δεύτερος βγήκε τρέχοντας, έχοντας χάσει εντελώς τα λογικά του, με τα ρούχα του σκισμένα, και επαναλάμβανε συνεχώς μια λέξη στη γλώσσα του: το ερπετό. Ήταν η ίδια νύχτα που ο διοικητής διέταξε να σταματήσουν τα πάντα και να σφραγιστεί η στοά με μπετόν, αφήνοντας τις λίρες μέσα. Κανείς δεν έπρεπε να ξαναπλησιάσει. Για δεκαετίες, το μυστικό έμεινε θαμμένο κάτω από τους βράχους και την πυκνή βλάστηση του βουνού. Μέχρι που το 2014, η ομάδα των 4 χρυσοθύρων κατάφερε, με τη βοήθεια σύγχρονων μηχανημάτων και γεωραντάρ, να εντοπίσει το ακριβές σημείο της θαμμένης εισόδου. Μετά από μέρες κρυφής εργασίας μέσα στη νύχτα, κατάφεραν να σπάσουν το παλιό τσιμέντο και να ανοίξουν ένα πέρασμα. Τα πρώτα μέτρα της στοάς ήταν γεμάτα υγρασία, σκουριασμένα αντικείμενα του πολέμου και την αποπνικτική μυρωδιά του κλειστού χώρου. Όσο προχωρούσαν όμως βαθύτερα, η στοά μεγάλωνε και κατέληγε σε τεράστιες, σκοτεινές υπόγειες αίθουσες. Εκεί, οι ανιχνευτές μετάλλων άρχισαν να χτυπούν μανιωδώς. Το σήμα ήταν πεντακάθαρο. Ο χρυσός ήταν εκεί, ακριβώς δίπλα τους, μέσα στα σαπισμένα ξύλινα κυβότια. Σύμφωνα με τα στοιχεία που διέρευσαν αργότερα, η ομάδα βρήκε τα στρατιωτικά κυβότια, γεμάτα με χρυσές λίρες, πολύτιμα ρολόγια και κοσμήματα της εποχής. Η απληστία τους τύφλωσε. Άρχισαν να γεμίζουν τα σακίδια τους, χωρίς να προσέξουν ότι το έδαφος γύρω τους ήταν γεμάτο από παράξενα, τεράστια σημάδια, σαν κάτι βαρύ να είχε συρθεί πάνω στη σκόνη. Τότε ήταν που η θερμοκρασία στο υπόγειο έπεσε απότομα. Ένας βαθύς, υπόκοφος ήχος, σαν ανάσα γίγαντα, ακούστηκε από το βάθος. Οι φακοί τους στράφηκαν προς το σκοτάδι. Μέσα από μια σχισμή του βράχου, άρχισε να ξεπροβάλλει ένα πλάσμα που δεν έμοιαζε με τίποτα φυσιολογικό. Ένα ερπετό πέρα από κάθε φαντασία,
Ένα ομελέπια σκληρά σαν σίδερο, τεράστιο κεφάλι και μάτια που εξέπεμπαν μια όρατη, παραλυτική ενέργεια. Το πλάσμα αυτό έμοιαζε να ζει από την ενέργεια του χώρου, όντας ο αιώνιος δεσμοφύλακας του Χρυσού. Όταν η ειδική ομάδα της αστυνομίας μπήκε στη στοά για να ερευνήσει την εξαφάνιση, ήρθε αντιμέτωπη με πράγματα που δεν γράφτηκαν ποτέ στις επίσημες εκθέσεις. Οι προβολείς των αστυνομικών φώτισαν τα σακίδια των χρυσοθύρων. Ήταν γεμάτα χρυσό, αλλά κανείς δεν τα είχε αγγίξει μετά το συμβάν. Το πιο τρομακτικό έβριμα όμως ήταν η φακή των ανδρών. Ήταν ακόμα αναμένη, πεταμένη στο έδαφος, και οι μπαταρίες τους είχαν λιώσει από μια παράξενη, ακραία θερμότητα που αναπτύχθηκε στο σημείο. Στους τοίχους της στοάς υπήρχαν βαθιές χαρακές, σαν από τεράστια νύχια ηλέπια, που δεν θα μπορούσαν να έχουν γίνει από ανθρώπινα εργαλεία. Οι αστυνομικοί πήραν εντολή να μαζέψουν τον εξοπλισμό και να βγουν αμέσως έξω. Η υπόθεση έκλεισε σπευσμένα ως αγνοούμενη από υποχώρηση εδάφους, όμως κανένα σώμα δεν βρέθηκε ποτέ. Ο ασύρματος όμως ενός από τους χρυσοθύρες, που είχε μείνει ανοιχτός και κατέγραφε στη βάση του στο χωριό, διέσωσε τα τελευταία 30 δευτερόλεπτα πριν την καταστροφή. Στο ηχητικό ντοκουμέντο, το οποίο κυκλοφόρησε χρόνια μετά μεταξύ των ντόπιων, ακούγονται οι κραυγές τρόμου των ανδρών, ο ήχος των βράχων που σπάνε από ένα τεράστιο βάρος και μια φωνή να ουρλιάζει με απόγνωση: «Δεν είναι φίδι. Θεέ μου, δεν είναι φίδι, μας κοιτάζει». Μετά, ακολουθεί ένας απόκοσμος, συρτός ήχος και απόλυτη σιωπή. Σήμερα, η είσοδος της στοάς έχει σφραγιστεί ξανά με νέο, παχύ στρώμα τσιμέντου και η περιοχή παραμένει εντελώς απομονωμένη από το χάρτη. Οι ντόπιοι αποφεύγουν να μιλούν για το συγκεκριμένο σημείο, φοβούμενοι μην ξυπνήσουν τις δυνάμεις του βουνού. Αν ποτέ βρεθείτε σε εκείνα τα δάση και ακούσετε έναν βαθύ ήχο να έρχεται μέσα από τη γη, μην νομίζετε ότι είναι ο άνεμος. Είναι ο φύλακας που υπενθυμίζει ότι ο χρυσός του βουνού έχει ιδιοκτήτη, και το τίμημα για να τον αποκτήσεις είναι η ίδια σου η ζωή. Αν η καρδιά σου άντεξε μέχρι αυτό το σημείο και θέλεις να ανακαλύψεις και άλλα κρυμμένα μυστικά που κόβουν την ανάσα, κάνε τώρα μια εγγραφή στο κανάλι μας και πάτα το καμπανάκι των ειδοποιήσεων. Με αυτόν τον τρόπο, γίνεσαι μέλος μιας ομάδας που τολμά να κοιτάξει εκεί που οι άλλοι στρέφουν το βλέμμα τους μακριά. Κάποια μυστικά είναι καλύτερα να μένουν στο σκοτάδι.